Φανταστείτε έναν νεαρό άνδρα, μόλις 22 ετών, να ορμάει μόνος του ενάντια σε εχθρικό πολυβόλο, με το πόδι του κομμένο και σφαίρες να τον τρυπούν. Δεν σταματά. Σκοτώνει 2 εχθρούς, διαλύει το πολυβολείο και σώζει τους συντρόφους του, πέφτοντας ηρωικά με ένα χαμόγελο στα χείλη. Αυτός ο άνδρας ήταν ο Γεώργιος Δηλβόης, George Dilboy, ο πρώτος Έλληνο-Αμερικανός που τιμήθηκε με το μετάλλιο της τιμής. Μια ιστορία από τη Μικρά Ασία που έγινε θρύλος στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Σήμερα, μέσα από το Μικρασιάτης Stories, θα ταξιδέψουμε στη ζωή του. Μια ζωή γεμάτη μετανάστευση, αγώνες και αθάνατη δόξα. Ο Γεώργιος Δηλβόης γεννήθηκε στις 5 Φεβρουαρίου 1896 στα Αλάτσατα της Ερυθρέας Μικράς Ασίας, μια ελληνική κοινότητα κοντά στη Σμύρνη. Σε μια εποχή που οι Έλληνες αντιμετώπιζαν οικονομικές δυσκολίες και διωγμούς από τους Οθωμανούς, χιλιάδες ήταν αυτοί που μετανάστευσαν. Η οικογένειά του, με πατέρα τον Αντώνη και μητέρα τη Γιασεμή, είχε 8 παιδιά και ρίζες από τη Χίο. Ο πατέρας Αντώνης έφυγε πρώτος για τις Ηνωμένες Πολιτείες το 1907, δουλεύοντας σε νοσοκομείο στη Βοστόνη. Το 1908 ο 12χρονος Γεώργιος ακολούθησε με τα αδέλφια του, φτάνοντας στο Ellis Island. Εκεί αντιμετώπισε τους ιατρικούς ελέγχους και την νοσηλεία, αλλά σύντομα εγκαταστάθηκε στο Σόμερβιλ της Μασαχουσέτης. Εργάστηκε σε εργοστάσιο παπουτσιών και σε ένα μικρό ξενοδοχείο, μαθαίνοντας αγγλικά και ενσωματώνοντας το αμερικάνικο όνειρο, ενώ κρατούσε ζωντανές τις ελληνικές ρίζες του. Αυτή η ιστορία μετανάστευσης είναι τυπική για χιλιάδες Μικρασιάτες, αλλά ο Δηλβόης θα ξεχωρίσει ως ήρωας. Στα 16 του το 1912 ο Δηλβόης επέστρεψε στη Μικρά Ασία για να πολεμήσει στους Βαλκανικούς πολέμους. Κατατάχθηκε εθελοντής στον ελληνικό στρατό, συμμετέχοντας σε μάχες όπως το Σαραντάπορο και τα Γιαννιτσά. Επέστρεψε στη ΣΥΠΑ ως ήρωας για την κοινότητά του. Το 1914 προσπάθησε ξανά να πολεμήσει, ακολουθώντας ομάδα ιερέα, ανεπιτυχώς όμως. Παρέμεινε στοιχείο, βοηθώντας την οικογένειά του κατά τον πρώτο διωγμό, και ήταν η τελευταία φορά που είδε τη μητέρα του. Επιστρέφοντας στην Αμερική το 1916, εντάχθηκε στην εθνοφρουρά του Νιου Χαμσάιρ, υπηρετώντας στην εκστρατεία συνόρων κατά του Πάντσο Βίγια υπό το στρατηγό Πέρσινγκ στο Μεξικό. Κέρδισε 3 μετάλλια: Σταυρό Διακεκριμένης Υπηρεσίας, Μετάλλιο Δημοκρατίας και Μετάλλιο Υπηρεσίας στο Μεξικό. Πριν κλείσει τα 22, είχε πολεμήσει σε 4 πολέμους σε 3 υπήρους, από τα Βαλκάνια, στο Μεξικό και τώρα στην Ευρώπη. Το 1917, με την είσοδο των Ηνωμένων Πολιτειών στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο Δηλβόης επανακατατάχθηκε στο 103ο Σύνταγμα Πεζικού της 26ης Μεραρχίας Γιάνκι. Ταξίδευσε στη Γαλλία, συμμετέχοντας σε αμυντικές επιχειρήσεις,
όπως η Σαμπάνι Μάρν. Η κορύφωση ήρθε στις 18 Ιουλίου 1918 στην αντεπίθεση Έσν Μάρν, μέρος της μάχης του Μπελό. Η δημιουργία του έπρεπε να καταλάβει σιδηροδρομικές γραμμές. Ξαφνικά, πυρά από γερμανικό πολυβόλο 100 περίπου μέτρα μακριά. Ο Δηλβόης στάθηκε εκτεθειμένος και άνοιξε πυρ. Όρμησε με λόγχη μέσα από σιτοχώραφο. Τραυματίστηκε βαριά με πόδι κομμένο από τις πολλαπλές σφαίρες, αλλά από πρινή θέση σκότωσε 2 Γερμανούς και διέλυσε το πολυβολείο, πετώντας χειροβομβίδα. Πέθανε χαμογελώντας, σώζοντας τους συντρόφους του. Ο στρατηγός Πέρσινγκ τον χαρακτήρισε ως έναν από τους 10 μεγαλύτερους ήρωες του πολέμου. Το μετάλλιο της τιμής απονεμήθηκε στον Δηλβόη μετά θάνατον το 1919 από τον πρόεδρο Ουίλσον. Ο πατέρας του Αντώνης δήλωσε περήφανος: έδωσε τη ζωή του με τιμή για την υιοθετημένη πατρίδα του. Θαύτηκε αρχικά στη Γαλλία, αλλά το 1922 τα λείψανά του μεταφέρθηκαν στην πατρίδα του στα αλάτσατα της Μικράς Ασίας. Χιλιάδες κόσμου παραβρέθηκε, αλλά Τούρκοι στρατιώτες βεβήλωσαν τον τάφο, σκορπίζοντας τα οστά και σχίζοντας την αμερικανική σημαία. Ο πρόεδρος Χάρντινγκ εξοργίστηκε, διέταξε ανάκτηση και απέτησε απολογία από την Τουρκία. Το 1923 ενταφιάστηκε στο Άρλινγκτον με τιμές. Το 1999 ο πρόεδρος Κλίντον ενέκρινε νέο μετάλλιο για τον ανιψιό του μετά την απώλεια του αρχικού στην κατοχή. Η κληρονομιά του ζει. Σήμερα υπάρχει στάδιο Δηλβόη στο Σόμερβιλ στη Μασαχουσέτη, πρωτομές στο κημητήριο του Άρλινγκτον και εδώ στην Ελλάδα, στη Νέα Ερυθρέα, δρόμοι στο Βύρωνα και στη Νέα Σμύρνη. Όπως και άλλοι μικρασιάτες, ο Δηλβόης δείχνει τη δύναμη της ελληνικής διασποράς. Ο Γεώργιος Δηλβόης δεν ήταν απλώς ένας στρατιώτης. Ήταν σύμβολο θυσίας, πατριωτισμού και της ελληνικής ψυχής που ξεπερνά τα σύνορα. Σε μια εποχή που η Μικρά Ασία έχανε τα παιδιά της, εκείνος έγραψε ιστορία στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής.